Νιάτιτς. Πάει να γίνει το λάθος, να εκμεταλλευτεί ο Καλτσάς με το Σωτηρίου. Γίνεται το λάθος, ο Καλτσάς κάνει το 1-0. Τραγικό λάθος από πλευράς Πλατανιά. Μαρκάρει τον Κλωναρίδη. Η κεφαλιά και το 2-0 πάλι από τον Νίκο Καλτσά. Παναθηναϊκός, όπως τελειώνει το πρώτο μέρος, 7 λεπτά. Στο δεύτερο ο Νίκος Καλτσάς σηκώνεται σωστά. Περνάει για τον Γουνδουλάκη. Γουνδουλάκης απέναντι στον γκολ. Το πραγματοποιεί. 2-1 μειώνει στο 62 η ομάδα του Πλατανιά. Σε μια πολύ ωραία προσπάθεια μέσα στην μεγάλη περιοχή της ομάδος του Παναθηναϊκού. Με τελικό αποδέχτη το Φανούρι Γουνδουλάκη, που μειώνει στο 62 σε 1-2 και δίνει νέο ενδιαφέρον στο παιχνίδι, καθώς ξανά τώρα μπήκε, έχει δυνάμεις, δίνει ωραία πάσα στον Κλωναρίδη. Κλωναρίδης απέναντι στο Σωτηρίου, την μπάλα στο δεξί, ο Κλωναρίδης φλασάρει, γκολ! 1-3 από τον Βίκτορα Κλωναρίδη στην άψογα τελεσμένη εκτέλεση από τον Μιλούνοβιτς. Η κεφαλιά πάλι μειώνει η ομάδα του Πλατανιά με τον Ράμος. 2-3, ένα καταπληκτικό δεύτερο ημίχρονο.